Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί κάποια πράγματα στη ζωή σου επαναλαμβάνονται ακόμα και όταν προσπαθείς να τα αλλάξεις? Γιατί άλλοι φαίνεται να κινούνται με ροή ενώ εσύ νιώθεις ότι κάτι αόρατο σε φρενάρει? Κι αν δεν είναι θέμα τύχης, αλλά νόμων που δρούν σιωπηλά. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους 12 νόμους του σύμπαντος που καθορίζουν τη ζωή σου. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί κάθε ένας από αυτούς τους νόμους αλλάζει την πραγματικότητα τη στιγμή που τον κατανοείς. Δεν πρόκειται για θεωρίες ή αφηρημένες ιδέες. Είναι αρχές που λειτουργούν είτε τις γνωρίζεις είτε όχι. Κάποιες σε στηρίζουν, άλλες σε περιορίζουν, όλες όμως διαμορφώνουν τον τρόπο που σκέφτεσαι, νιώθεις και ζεις. Αν τους δεις καθαρά, δεν αλλάζει απλώς η κατανόησή σου για τη ζωή. Αλλάζει η σχέση σου μαζί της. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτος νόμος. Η εσωτερική εξέλιξη είναι το μόνο κεφάλαιο που δεν χάνεται. Η αυτοβελτίωση δεν γεννιέται από έλλειψη. Δεν ξεκινά επειδή είσαι λίγος ή ανεπαρκής. Ξεκινά τη στιγμή που αντιλαμβάνεσαι ότι μέσα σου υπάρχει κάτι ανεκμετάλλευτο. Κάτι που δεν ζητά διόρθωση, αλλά χώρο για να αναπτυχθεί. Η εσωτερική εξέλιξη δεν είναι αγώνας για να γίνεις κάποιος άλλος. Είναι μια επιστροφή σε αυτό που ήδη είσαι, αλλά δεν έχεις ακόμη τολμήσει να ζήσεις πλήρως. Ο κόσμος γύρω σου σε εκπαιδεύει να μετράς την αξία σου με όρους εξωτερικούς. Με το τι αποκτάς, τι δείχνεις, τι καταφέρνεις να κρατήσεις. Όμως όλα αυτά είναι εύθραυστα. Οι συνθήκες αλλάζουν. Οι ρόλοι χάνονται. Οι βεβαιότητες καταραίουν. Αυτό που δεν χάνεται είναι ό,τι έχει ενσωματωθεί μέσα σου. Η κατανόηση που κέρδισες. Η δύναμη που χτίστηκε μέσα από δυσκολίες. Η επίγνωση που γεννήθηκε όταν σταμάτησες να αποφεύγεις τον εαυτό σου. Υπάρχει μια βαθιά διαφορά ανάμεσα στο αποκτώ και στο γίνομαι. Το πρώτο εξαρτάται από τον έξω κόσμο και την αποδοχή του. Το δεύτερο από τη σχέση που έχεις με τον εαυτό σου. Όταν επενδύεις αποκλειστικά στο να αποκτάς, ζεις με τον φόβο της απώλειας. Όταν επενδύεις στο να γίνεσαι, δημιουργείς σταθερότητα ακόμα και μέσα στο χάος. Η εσωτερική εξέλιξη δεν φαίνεται πάντα. Δεν προκαλεί άμεσο θαυμασμό. Όμως είναι το μόνο κεφάλαιο που αυξάνεται αθόρυβα και σε στηρίζει όταν όλα τα υπόλοιπα δοκιμάζονται. Είναι η βάση πάνω στην οποία μπορείς να ξαναχτίσεις ό,τι και αν συμβεί. Ό,τι δουλεύεις μέσα σου δεν μπορεί να σου το πάρει κανείς. Δεύτερος νόμος. Η προσαρμοστικότητα είναι νοημοσύνη. Ο κόσμος δεν μένει ποτέ ακίνητος. Αλλάζει ρυθμούς, κανόνες, αξίες, απαιτήσεις και εσύ, είτε το θέλεις είτε όχι, καλείσαι να κινηθείς μαζί του, όχι για να χαθείς μέσα στις αλλαγές, αλλά για να τις κατανοήσεις. Η πραγματική νοημοσύνη δεν βρίσκεται στην ακαμψία, αλλά στην ικανότητα να αφουγκράζεσαι τι αλλάζει και να προσαρμόζεσαι χωρίς να προδίδεις τον εαυτό σου. Πολλοί μπερδεύουν τη σταθερότητα με την αντίσταση. Νομίζουν ότι αν κρατηθούν πεισματικά από ό,τι γνώριζαν, θα νιώσουν ασφάλεια. Όμως η ιστορία, προσωπική και συλλογική, δείχνει το αντίθετο. Ό,τι δεν εξελίσσεται, φθήρεται. Ό,τι δεν μαθαίνει, επαναλαμβάνεται. Και ό,τι δεν προσαρμόζεται, τελικά μένει πίσω, γεμάτο θυμό για έναν κόσμο που δεν είναι πια όπως παλιά. Στη σύγχρονη πραγματικότητα αυτό γίνεται πιο έντονο από ποτέ. Η γνώση δεν είναι πια τίτλος ή αποθήκη πληροφοριών, είναι κίνηση, είναι ανοιχτό μυαλό, είναι η διάθεση να πεις «δεν ξέρω ακόμα» χωρίς να νιώσεις μειονεκτικά. Η μάθηση δεν είναι πολυτέλεια για λίγους, είναι μορφή επιβίωσης, όχι μόνο επαγγελματικά, αλλά ψυχικά και υπαρξιακά. Όταν μαθαίνεις δεν αλλάζεις απλώς δεξιότητες.
αλλάζεις οπτική. Βλέπεις περισσότερα, καταλαβαίνεις βαθύτερα, φοβάσαι λιγότερο. Η προσαρμοστικότητα δεν σημαίνει να υποκύπτεις, σημαίνει να παραμένεις ζωντανός, παρόν, σε διάλογο με την πραγματικότητα αντί σε πόλεμο μαζί της. Γιατί τελικά η ζωή δεν ευνοεί αυτούς που φωνάζουν πιο δυνατά ή σφίγγουν περισσότερο τα δόντια. Ευνοεί αυτούς που παρατηρούν, ακούν και εξελίσσονται μαζί της. Δεν επιβιώνει ο πιο δυνατός. Επιβιώνει αυτός που ακούει. Τρίτος νόμος. Η ευγνωμοσύνη αποκαλύπτει τον πλούτο που ήδη υπάρχει. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν με το βλέμμα στραμμένο μπροστά. Στο επόμενο βήμα, στον επόμενο στόχο, στο επόμενο όταν. Κι έτσι, σχεδόν αθόρυβα, το παρόν περνά απαρατήρητο. Όχι επειδή δεν έχει αξία, αλλά επειδή δεν του δίνουμε χώρο. Κι όμως, το παρόν είναι ο μοναδικός τόπος όπου υπάρχει πραγματικός πλούτος. Όχι θεωρητικός, βιωματικός. Η ευγνωμοσύνη δεν είναι αισιοδοξία με το ζόρι, ούτε προσπάθεια να ωρεοποιήσεις τη ζωή σου. Είναι μια πράξη επίγνωσης. Είναι η στιγμή που σταματάς να μετράς τι σου λείπει και αρχίζεις να παρατηρείς τι υπάρχει ήδη. Και συχνά αυτά που υπάρχουν είναι τα πιο ουσιαστικά. Μια ήσυχη ανάσα, ένα βλέμμα κατανόησης, μια απλή στιγμή χωρίς θόρυβο. Εκεί χτίζεται η αληθινή αίσθηση πληρότητας. Στη σύγχρονη εποχή, ο συνεχής συγκριτισμός διαβρώνει αυτή τη σχέση με το παρόν. Κοιτάζουμε ζωές επιλεγμένες, στιγμές φιλτραρισμένες, επιτυχίες απομονωμένες από το τίμημά τους. Και μέσα σε αυτή τη σύγκριση, το δικό μας τώρα μοιάζει φτωχό. Όχι επειδή είναι, αλλά επειδή δεν το κοιτάμε ποτέ πραγματικά. Η ευγνωμοσύνη λειτουργεί σαν φακός, δεν προσθέτει κάτι καινούριο στη ζωή σου. Αποκαλύπτει αυτό που ήδη υπάρχει, αλλά είχες μάθει να αγνοείς. Όταν αρχίζεις να εκτιμάς τις απλές στιγμές, σταματάς να ζεις σε αναμονή. Σταματάς να αναβάλεις την ευτυχία για μια μελλοντική εκδοχή του εαυτού σου. Και τότε κάτι αλλάζει βαθιά. Δεν αποκτάς περισσότερα, αλλά νιώθεις ότι σου φτάνουν. Δεν σου λείπουν περισσότερα, σου λείπει προσοχή. Τέταρτος νόμος. Η επιτυχία χωρίς μέτρο μετατρέπεται σε φθορά. Η επιτυχία είναι ένας από τους πιο ισχυρούς μαγνήτες της ανθρώπινης ζωής. Μας κινεί, μας εμπνέει, μας οθεί να ξεπεράσουμε όρια. Όμως έχει μια λεπτή παγίδα. Όταν δεν συνοδεύεται από μέτρο, πάβει να υπηρετεί τη ζωή και αρχίζει να την καταναλώνει. Αυτό που ξεκίνησε ως όραμα γίνεται βάρος. Αυτό που κάποτε έδινε νόημα αρχίζει να ζητά όλο και περισσότερα σε αντάλλαγμα. Το πρόβλημα δεν είναι η φιλοδοξία, είναι η ταύτιση. Όταν η αξία σου αρχίζει να εξαρτάται αποκλειστικά από το αποτέλεσμα, κάθε επιτυχία γίνεται προσωρινή και κάθε αποτυχία υπαρξιακή απειλή. Η ζωή στενεύει, όλα μετριούνται, όλα αξιολογούνται, τίποτα δεν βιώνεται αληθινά. Και κάπου εκεί χάνεται η ισορροπία. Υπάρχει μια διαφορά ανάμεσα στο να πετυχαίνεις και στο να γίνεσαι σκλάβος αυτού που πέτυχες. Η πραγματική επιτυχία δεν είναι αυτή που γεμίζει το πρόγραμμά σου, αλλά αυτή που χωράει μέσα στη ζωή σου χωρίς να την εξαφανίζει. Δεν είναι μόνο το πόσο ψηλά φτάνεις, αλλά το αν παραμένεις ακέραιος καθώς ανεβαίνεις. Όταν κυνηγάς διαρκώς το περισσότερο, το αρκετό εξαφανίζεται. Και χωρίς το αρκετό δεν υπάρχει ανάπαυση, μόνο ακόρεστη κούραση. Το μέτρο δεν είναι περιορισμός, είναι σοφία. Είναι η ικανότητα να γνωρίζεις πότε κάτι σε εξελίσσει και πότε απλώς σε εξαντλεί. Να διακρίνεις αν αυτό που χτίζεις σε δυναμώνει ή σε αδειάζει. Γιατί στο τέλος, η πιο ουσιαστική ερώτηση δεν είναι πόσα κατάφερες, αλλά αν μπορείς ακόμα να αναγνωρίσεις τον εαυτό σου μέσα σε αυτά που πέτυχες. Δεν είναι επιτυχία αν σε καταπίνει. Πέμπτος νόμος. Η ξεκούραση δεν είναι αδυναμία, είναι ισορροπία. Σε έναν κόσμο που δοξάζει τη διαρκή κίνηση, η ξεκούραση συχνά παρεξηγείται. Ταυτίζεται με τεμπελιά, με καθυστέρηση, με απώλεια χρόνου.
Κι έτσι, πολλοί μαθαίνουν να πιέζουν τον εαυτό τους πέρα από τα όρια του, πιστεύοντας ότι η συνεχής δράση είναι απόδειξη αξίας. Όμως η ζωή δεν είναι αγώνας χωρίς ανάσα, είναι ρυθμός. Και κάθε ρυθμός χρειάζεται παύσεις για να έχει νόημα. Η ξεκούραση δεν είναι απουσία ζωής, είναι επιστροφή σε αυτήν. Είναι η στιγμή που το σώμα, ο νους και το συναίσθημα συγχρονίζονται ξανά. Δεν σημαίνει ότι αποφεύγεις τις ευθύνες σου, αλλά ότι αναγνωρίζεις πως χωρίς εσωτερική ισορροπία, καμία ευθύνη δεν μπορεί να σηκωθεί για πολύ. Όταν αγνοείς την ανάγκη για ξεκούραση, το τίμημα δεν έρχεται άμεσα. Έρχεται αθόρυβα, με εξάντληση, αποσύνδεση και απώλεια χαράς. Η αληθινή ξεκούραση δεν είναι απλώς σωματική, είναι και ψυχική. Είναι το να επιτρέπεις στον εαυτό σου να σταματήσει να αποδίδει, να συγκρίνεται, να αποδεικνύει. Είναι οι στιγμές που δεν χρειάζεται να είσαι χρήσιμος, παραγωγικός ή αποτελεσματικός. Απλώς παρών, σε μια βόλτα χωρίς σκοπό, σε μια σιωπή χωρίς ενοχές, σε μια δραστηριότητα που δεν οδηγεί πουθενά αλλά σε γεμίζει. Όταν ενσωματώνεις την ξεκούραση στη ζωή σου, δεν χάνεις χρόνο, τον ανακτάς, γιατί μια ζωή χωρίς παύσεις μοιάζει με μουσική χωρίς κενά, συνεχής αλλά κουραστική, χωρίς μελωδία. Η ισορροπία δεν βρίσκεται στο να κάνεις λιγότερα, αλλά στο να ακούς πότε χρειάζεται να σταματήσεις. Και αυτή η ικανότητα δεν είναι αδυναμία, είναι σοφία. Δεν χρειάζεται να τρέχεις συνεχώς για να αξίζεις. Έκτος νόμος. Η υπευθυνότητα και η αναγνώριση των λαθών σε ανυψώνουν. Η αληθινή δύναμη δεν φαίνεται στον τρόπο που κερδίζεις ή νικάς τους άλλους. Φαίνεται στον τρόπο που αντιμετωπίζεις τα δικά σου λάθη. Κάθε σφάλμα που αρνείσαι ή μεταθέτεις ευθύνες δεν χάνεται μόνο για τους γύρω σου. Δηλητηριάζει και την ίδια σου την ισορροπία. Η αναγνώριση των λαθών απαιτεί θάρρος, αλλά εκεί βρίσκεται και η αληθινή ελευθερία. Η ζωή δεν είναι μια αλυσίδα από τέλειες στιγμές. Είναι γεμάτη αποφάσεις, επιλογές και απρόβλεπτες συνέπειες. Όταν αναλαμβάνεις την ευθύνη για αυτά που συμβαίνουν, ακόμα και αν δεν είσαι ο μοναδικός υπεύθυνος, χτίζεις αξιοπιστία και αυτοσεβασμό. Η συνειδητή αποδοχή των λαθών σου ανοίγει δρόμο για μάθηση, για ανάπτυξη, για εσωτερική ειρήνη. Η αναζήτηση δικαιολογιών ή η μεταφορά ευθυνών στους άλλους μπορεί να φέρει προσωρινή ανακούφιση, αλλά είναι ψευδής νίκη. Η πραγματική νίκη είναι η εντιμότητα απέναντι στον εαυτό σου και στους γύρω σου. Όταν αναγνωρίζεις τα λάθη σου, δεν γίνεσαι αδύναμος, γίνεσαι πιο δυνατός, πιο σοφός, πιο αυθεντικός. Σε έναν κόσμο όπου πολλοί κρίνουν χωρίς να κοιτάζουν, όπου η εικόνα μετρά περισσότερο από την ουσία, η υπευθυνότητα ξεχωρίζει σαν φάρος. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος για να αξίζεις σεβασμό. Χρειάζεται μόνο να είσαι ειλικρινής και να δίνεις χώρο στην αλήθεια σου. Η δύναμη βρίσκεται στο να λες «έκανα λάθος και το αναγνωρίζω». Έβδομος νόμος. Ο πραγματικός πλούτος βρίσκεται στις σχέσεις και τις εμπειρίες. Στη ζωή, πολλοί κυνηγούν χρήματα, τίτλους ή περιουσίες, πιστεύοντας ότι εκεί βρίσκεται η ασφάλεια και η ευτυχία. Κι όμως, η πιο βαθιά ικανοποίηση δεν αγοράζεται. Ο πραγματικός πλούτος δεν ζει σε τραπεζικούς λογαριασμούς ή σε υλικά αποκτήματα, ζει στις σχέσεις που καλλιεργείς, στις εμπειρίες που βιώνεις, στις στιγμές που σε μεταμορφώνουν. Οι άνθρωποι που αναζητούν συνεχώς περισσότερα εξωτερικά αγαθά συχνά χάνουν το παρόν. Συγκρίνουν, ζηλεύουν, μετρούν και φοβούνται την έλλειψη. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία ξεχνούν τα απλά, αλλά ουσιαστικά. Το γέλιο με έναν φίλο, η σιωπή μιας χαλαρής βόλτας, η χαρά που φέρνει η αλληλεγγύη και η κοινή δημιουργία, όλα αυτά είναι ο πλούτος που μένει όταν τα πάντα γύρω αλλάζουν. Η αξία των σχέσεων και των εμπειριών δεν φαίνεται στα μάτια των άλλων, φαίνεται στην ψυχή σου.
Οι στιγμές που μοιράζεσαι με ειλικρίνεια και αγάπη δημιουργούν μια εσωτερική αίσθηση αυθονίας που κανένα υλικό αγαθό δεν μπορεί να προσφέρει. Κάθε εμπειρία που ζεις με προσοχή και συνείδηση, κάθε δεσμός που καλλιεργείς με σεβασμό και προσοχή πολλαπλασιάζει την αξία σου. Στο τέλος, το μέτρο της ζωής δεν είναι πόσα έχεις, αλλά πόσο πλούσιος νιώθεις. Και ο πλούτος αυτός δεν φθήρεται με τον χρόνο, αντίθετα, γίνεται πιο βαθύς και πιο ουσιαστικός. Όταν μαθαίνεις να επενδύεις στις σχέσεις σου και στις εμπειρίες σου, ανακαλύπτεις ότι η ζωή σου ήταν πλούσια πάντα, απλώς έπρεπε να σταματήσεις να κοιτάς αλλού. Ο πραγματικός πλούτος δεν μετριέται σε πράγματα, αλλά σε στιγμές και καρδιές που αγγίζεις. 8ος νόμος. Η καλοσύνη δεν είναι αδυναμία, είναι μακροπρόθεσμη στρατηγική. Στον κόσμο που ζούμε, πολλοί μπερδεύουν την καλοσύνη με την αδυναμία. Νομίζουν ότι το να είσαι ευγενικός ή να βοηθάς άλλους σημαίνει ότι εκτίθεσαι ή χάνεις πλεονέκτημα. Η αλήθεια όμως είναι αντίθετη. Η καλοσύνη είναι δύναμη που αποκαλύπτεται αργά, μέσα από σχέσεις, εμπειρίες και συνέπειες που δεν φαίνονται αμέσως. Ο χρυσός κανόνας να συμπεριφέρεσαι στους άλλους όπως θα ήθελες να σου συμπεριφέρονται δεν είναι ηθικό στολίδι, είναι πρακτική στρατηγική. Όταν επενδύεις στην καλοσύνη, καλλιεργείς ένα οικοσύστημα σχέσεων που ανταποδίδει σε πολλαπλά επίπεδα. Οι πράξεις σου, όσο μικρές και αν φαίνονται, δημιουργούν κύματα που επιστρέφουν πίσω. Κάθε πράξη αδικίας ή αδιαφορίας αφήνει σημάδι, όχι μόνο στους άλλους αλλά και σε σένα. Η συνείδηση λειτουργεί σαν εσωτερικός δικαστής. Θυμάται, αξιολογεί, υπενθυμίζει. Κάθε στιγμή που επιλέγεις να είσαι καλοπροαίρετος, ακόμα και όταν δεν υπάρχει εξωτερικό όφελος, ενισχύεις την εσωτερική σου ισορροπία και γαλήνη. Η καλοσύνη που δίνεται χωρίς αντάλλαγμα δεν είναι απλώς γενεοδωρία. Είναι επένδυση στην ηρεμία και την ποιότητα της ζωής σου. Η πραγματική στρατηγική δεν είναι να επιβιώνεις εις βάρος των άλλων, αλλά να δημιουργείς σχέσεις που αντέχουν στον χρόνο. Ό,τι δίνεις στους άλλους το κουβαλάς μαζί σου, είτε το συνειδητοποιείς είτε όχι. Και αυτό που δίνεις σε ευγένεια, σε κατανόηση, σε ειλικρίνεια, επιστρέφει με τρόπους που δεν μπορείς να μετρήσεις άμεσα, αλλά που αλλάζουν τη ροή της ζωής σου. Ό,τι κάνεις στους άλλους, το κουβαλάς μέσα σου. 9ος νόμος. Ο θυμός σου κοστίζει περισσότερα από όσα σου υπόσχεται. Ο θυμός είναι ένα από τα πιο ανθρώπινα, αλλά και πιο επικίνδυνα συναισθήματα. Στην πρώτη του μορφή φαίνεται σαν δύναμη, σε καθιστά αποφασιστικό, έντονο, ικανό να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Κι όμως αυτή η δύναμη είναι ψευδαίσθηση. Ο θυμός δεν προσφέρει ισχύ, αφαιρεί έλεγχο, σου κλέβει χρόνο, ηρεμία και σχέσεις. Και πολλές φορές σου αφήνει μόνο την πίκρα και τη λύπη. Η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στην εκτόνωση ή στην εκδίκηση. Βρίσκεται στην ικανότητα να παρατηρείς το θυμό σου, να κατανοείς από πού προέρχεται και να αποφασίζεις πώς θα αντιδράσεις. Όταν μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι το θυμό, δεν τον καταπνίγεις. Τον μεταμορφώνεις σε καύσιμο για εσωτερική σοφία, αυτοσεβασμό και δημιουργία. Κάθε στιγμή που αφήνεις τον θυμό να κυριαρχεί, είναι μια στιγμή που χάνεται από την ζωή σου χωρίς να προσφέρει ουσιαστικό όφελος. Οι σχέσεις υποφέρουν περισσότερο από τις λέξεις και τις πράξεις που βγαίνουν στον θυμό. Οι αποφάσεις που παίρνονται κάτω από την πίεση του θυμού συχνά αφήνουν τραύματα που χρειάζονται χρόνια για να επουλωθούν. Και το χειρότερο, δεν επηρεάζουν μόνο τους άλλους, αλλά και σένα, διαβρώνοντας την ψυχή και τη γαλήνη σου. Όταν η ζωή σε φέρνει σε στιγμές πρόκλησης, η επιλογή είναι δική σου. Να αφήσεις το θυμό να σε κυριεύσει ή να τον αναγνωρίσεις, να τον κατανοήσεις και να τον αφήσεις να φύγει. Η δεύτερη επιλογή δεν είναι αδυναμία. Είναι η αληθινή δύναμη, η σοφία που σε διασώζει από περιττές απώλειες και σου επιτρέπει να παραμείνεις συνειδητός μέσα σε κάθε πρόκληση.
Μία στιγμή θυμού μπορεί να χρειαστεί χρόνια για να διορθωθεί. 10ος νόμος. Το χιούμορ είναι σημαντική μορφή σοφίας. Το χιούμορ δεν είναι απλώς ένα αστείο ή μια ευκαιρία να γελάσεις. Είναι τρόπος να δεις τον κόσμο με διάβγεια, να κατανοήσεις τις αντιφάσεις και να απελευθερωθείς από τη βαρύτητα της υπερβολικής σοβαρότητας. Όταν μπορείς να γελάς με τον εαυτό σου, αναγνωρίζεις τα ωριά σου χωρίς ντροπή, αποδέχεσαι τις αδυναμίες σου χωρίς φόβο και αποκτάς εσωτερική ελευθερία που κανένα υλικό αγαθό δεν μπορεί να προσφέρει. Ο αυτοσαρκασμός είναι μια μορφή αυτογνωσίας. Σου δείχνει ότι δεν είσαι τα λάθη σου, ούτε οι αδυναμίες σου, είσαι κάτι πιο βαθύ, πιο ολοκληρωμένο. Το να γελάς με αυτά που σου φαίνονται σοβαρά ή τρομακτικά σου δίνει προοπτική και σε προστατεύει από το να σε καταπιεί η ένταση της ζωής. Το χιούμορ δημιουργεί μια ασπίδα που σε επιτρέπει να παρατηρείς τον κόσμο χωρίς να τον ζεις ως απειλή. Η ελαφρότητα που φέρνει το γέλιο δεν σημαίνει αδιαφορία, σημαίνει σοφία. Σημαίνει να μπορείς να κρατάς τις αποστάσεις που χρειάζονται για να βλέπεις καθαρά, να μην αφήνεις τα συναισθήματα να σε παρασύρουν ολοκληρωτικά. Είναι ένας τρόπος να προστατεύεις την ψυχή σου από την υπαρξιακή βαρύτητα, από την πίεση των προσδοκιών, από το βάρος των καταστάσεων που δεν μπορείς να ελέγξεις. Η ζωή είναι γεμάτη αντιφάσεις, απώλειες, ατυχίες. Το χιούμορ σε διδάσκει ότι η σοφία δεν έρχεται μόνο μέσα από τον πόνο ή την προσπάθεια, αλλά και μέσα από την ικανότητα να βλέπεις τη ζωή με λίγο φως και χαμόγελο. Είναι μια υπαρξιακή τέχνη, να ζεις σοβαρά, αλλά όχι με υπερβολικό βάρος, να αγαπάς την αλήθεια, αλλά να μην τη φοβάσαι, να αναγνωρίζεις τα λάθη σου, αλλά να μπορείς να γελάς μαζί τους. Όταν μπορείς να γελάς με σένα, έχεις γλιτώσει από πολλά. 11ος νόμος. Μη σταματάς να μαθαίνεις, η γνώση είναι ζωή. Η μάθηση δεν είναι μόνο διαδικασία σχολείου ή επαγγελματικής εκπαίδευσης. Είναι στάση ύπαρξης, τρόπος να παραμένεις ζωντανός, ευκίνητος και συνειδητός. Κάθε νέα γνώση, κάθε νέα εμπειρία που αφομοιώνεις, σε ανανεώνει από μέσα προς τα έξω. Το μυαλό που σταματά να μαθαίνει κλείνει και όταν ο νους κλείνει, η ζωή αρχίζει να επαναλαμβάνεται, σαν παλιό καρουζέλ που γυρίζει στον ίδιο κύκλο χωρίς πρόοδο. Η μάθηση δεν σημαίνει μόνο πληροφορίες, σημαίνει κατανόηση, παρατήρηση, ικανότητα να συνδέεις και να βλέπεις σχέσεις εκεί που πριν υπήρχε μόνο χάος. Είναι η ικανότητα να δεις τον κόσμο από πολλές οπτικές, να αμφισβητήσεις, να προσαρμοστείς και να δημιουργήσεις. Το κλείσιμο του νου είναι η αρχή της παρακμής, γιατί όταν σταματάς να εξερευνάς, σταματάς και να εξελίσσεσαι. Η αληθινή σοφία δεν είναι η συσσόρευση γνώσεων, αλλά η συνεχής διαδικασία μάθησης. Κάθε βιβλίο, κάθε συζήτηση, κάθε παρατήρηση μπορεί να είναι πηγή κατανόησης, αν έχεις ανοιχτό νου. Το να μαθαίνεις σημαίνει να παραμένεις ταπεινός, να αναγνωρίζεις πόσα δεν ξέρεις και να νιώθεις τη χαρά της ανακάλυψης ξανά και ξανά. Όταν καλλιεργείς αυτή τη στάση, η ζωή δεν επαναλαμβάνεται, εξελίσσεται. Οι εμπειρίες γίνονται μαθήματα, οι σχέσεις βαθύτερες, οι προκλήσεις ευκαιρίες για ανάπτυξη. Η γνώση δεν είναι μόνο εργαλείο, είναι ζωή. Και όσο περισσότερο ανοίγεις το νου σου, τόσο πιο πλούσια γίνεται η ύπαρξή σου. Όταν σταματάς να μαθαίνεις, αρχίζεις να επαναλαμβάνεσαι. 12ος νόμος, η σύνδεση με το τώρα και το σύμπαν. Πολύ συχνά ζούμε με το μυαλό στο μέλλον ή το παρελθόν, χάνοντας τη ζωή που συμβαίνει τώρα. Κι όμως το παρόν είναι η μόνη πραγματικότητα που υπάρχει. Κάθε αναπνοή, κάθε αίσθηση, κάθε στιγμή είναι μια πύλη προς κάτι μεγαλύτερο, προς το σύμπαν, προς την ουσία της ύπαρξής σου. Όταν συνδέεσαι με το τώρα, ανακαλύπτεις ότι δεν είσαι μόνος, είσαι κομμάτι ενός μεγαλύτερου όλου, μιας ενέργειας που ρέει, συνδέει και δημιουργεί. Η σύνδεση με το παρόν δεν είναι απλή συνειδητοποίηση.
είναι πράξη εσωτερικής αφύπνισης. Σου επιτρέπει να νιώσεις την πλήρη αξία κάθε στιγμής, να εκτιμήσεις τα μικρά θαύματα που περνούν απαρατήρητα και να συμμετέχεις ενεργά στην εξέλιξη της ζωής σου. Το σύμπαν ανταποκρίνεται σε αυτή τη συνείδηση. Όταν είσαι παρόν, γίνεσαι δεκτικός στις ευκαιρίες, στις εμπνεύσεις και στις απαντήσεις που πάντα υπήρχαν γύρω σου. Το παρόν δεν είναι μόνο χρόνος, είναι δύναμη. Όταν ζεις μέσα στο τώρα, απελευθερώνεσαι από τα δεσμά των φόβων, των ενοχών και των προσδοκιών. Η σύνδεση με το σύμπαν σου θυμίζει ότι όλα συνδέονται, ότι κάθε πράξη σου έχει αντίκτυπο και ότι η ζωή σου δεν είναι απομονωμένη, αλλά ένα νήμα σε ένα απέραντο μοτίβο. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή δημιουργεί κύματα που απλώνονται πέρα από αυτό που βλέπεις. Η αληθινή σοφία έρχεται όταν σταματάς να τρέχεις και αρχίζεις να νιώθεις, να αναπνέεις, να παρατηρείς, να αισθάνεσαι τη ροή της ύπαρξης μέσα σου και γύρω σου. Η σύνδεση με το τώρα και το σύμπαν είναι το τελευταίο κλειδί που ενώνει όλους τους προηγούμενους νόμους. Την εσωτερική σου ανάπτυξη, την ευγνωμοσύνη, την ισορροπία, την καλοσύνη και τη γνώση σε μια πλήρη ζωντανή εμπειρία ζωής. Δεν είσαι απλώς το σύμπαν, είσαι το σύμπαν που συνειδητοποιεί τον εαυτό του εδώ και τώρα. Μετά από όλα όσα εξερεύνησες στους 12 νόμους, ίσως νιώθεις την ανάγκη για μία στιγμή σιωπής. Μία παύση για να αφομοιώσεις, να νιώσεις, να συνδεθείς με το δικό σου τώρα. Δεν χρειάζονται λόγια, ούτε νέες συμβουλές. Υπάρχει μόνο η επίγνωση ότι κάθε νόμος, κάθε έννοια ήταν μια πτυχή της ίδιας της ζωής, περίπλοκη, όμορφη, αναπόφευκτη. Η ζωή δεν σου ζητά να είσαι τέλειος, σου ζητά να είσαι συνειδητός, να νιώθεις, να μαθαίνεις, να δημιουργείς, να αγαπάς και να γελάς με τον εαυτό σου. Η συνειδητότητα είναι η γέφυρα ανάμεσα σε ό,τι συμβαίνει μέσα σου και στον κόσμο γύρω σου. Όταν την αγκαλιάζεις, βρίσκεις ισορροπία, χαρά και αληθινή δύναμη. Αν ένας από αυτούς τους νόμους σου μίλησε, ίσως ήταν ο νόμος που είχες ξεχάσει. Και ίσως τώρα, η στιγμή που ανοίγεις τα μάτια σου στο παρόν, είναι η στιγμή που αλλάζει την πορεία της ζωής σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.